Η πεθερά έχει παραγωγή οικολογική. Πες τώρα στις εμάς. Θα πάρει κόσμο τα γλυκά σχολά σε 9 η ώρα. Δεν θέλω εδώ. Τι να κάνω, ναι, κοντά είναι. Ας πάμε, και θα φάει το άλλο παιδί μετά. Γιατί τα πήγε προς το αλλά θα φύγει ο πατέρας του. Έχει και δωρεάν το γεύμα και τα ρούχα και θα φύγει. Και εγώ θα πάει ο ένας που θέλω. Και πέρα εσύ πού είναι ο εγώ σου δεν δεν ήξερα το σύντημα. Το σταθερό δεν ξέρω. Θα σας δώσω και το σταθερό. Porque ya está cuidando de todo día nesse treino, né? Todo mundo em cima da bola. Ούτε εγώ το ξέρω. Δεν το ξέρω εγώ απέναντι. Εγώ είμαι λοιπόν. Εγώ το θέλω να σχολάσω να βρίσκα έξω και δίνω και την αγορά στο σχολείο την μέρα για να... Εγώ τώρα εξετάζω αυτό δεν μπορώ. Και την ώρα που πήγα να το πάρω, γιατί θα έβγαινα έξω, στο